Με αυτόν τον τρόπο μεγιστοποιούν τα αποτελέσματα χωρίς παρενέργειες. Doctor's Formulas σας μεταφέρει στον θαυμαστό κόσμο της νανοτεχνολογίας για μια καινούρια ζωή. Πάρε κι εσύ Doctor's Formulas για να μπορείς να χαμόγελας. Σε θεραπεύουν πιο αποτελεσματικά. Με νανοσώματα λιποσωμιακά. Έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της θρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέριμνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος. Η εκπομπή σας κάνει καινούριους. Μέχρι πρότινος σας έλεγα να παίρνετε τις 5 βασικές βιταμίνες για να γίνεται η ανανέωση των ιστών και των οργάνων και η υποστήριξη των λειτουργιών. Εσείς δεν το κάνατε. Όποιος δεν ανανεώνει τα κύτταρά του και δεν υποστηρίζει τις λειτουργίες, σιγά και κυρίως μετά την ηλικία των 50 χρονών, τον παίρνει και το σηκώνει. Πάει αυτό. Τώρα όμως ερχόμαστε σε πιο αποδοτικές βιταμίνες, στις λιποσωμιακές φόρμουλες. Τι είναι αυτές? Αυτές λοιπόν είναι μικρά σταγονίδια που μοιάζουν σαν νάνι, πολύ μικρά, τα οποία γύρω-γύρω έχουν λάδι ηλιέλαιο. Και μέσα λοιπόν είναι η βιταμίνη C, η βιταμίνη B, η μπεφοθιαμίνη, το R-λιποϊκό οξύ. Οπότε λοιπόν αυτά, καθώς έχουν γύρω-γύρω λίπος, εύκολα μπαίνουν μέσα στην κυταρική μεμβράνα του κυτάρου. Είτε αυτό είναι νευρικό κύτταρο, είτε είναι μυϊκό, είτε είναι χόνδρος, είτε είναι δέρμα, είτε συνδετικός ιστός. Άρα λοιπόν έχουμε μεγαλύτερη απόδοση πάρα πολλές χιλιάδες φορές. Έτσι λοιπόν οι λιποσωμιακές φόρμουλες είναι πάρα πολύ αποδοτικές. Όσο μικραίνει το θρεπτικό μόριο, όσο μικραίνει, τόσο πιο δυσδύει. Όταν λοιπόν το μόριο γίνει αόρατο, που μόνο το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο το βλέπει, τότε λοιπόν έχουμε τις λεγόμενες λιποσωμιακές φόρμουλες, το οποίο το κάνει η εταιρεία Dr. Formulas. Η εταιρεία Dr. Formulas φτιάχνει τις λιποσωμιακές φόρμουλες στην Αμερική. Δεν φτιάχνονται εύκολα, είναι μια πολύ μεγάλη σπουδαία τεχνολογία, η οποία λέγεται φαρμακευτική νανοτεχνολογία. Και αυτή τη στιγμή τώρα προπορεύεται η Αμερική. Η Dr. Formulas λοιπόν φτιάχνει τις λιποσωμιακές φόρμουλες, είτε θέλεις εσύ, βιταμίνη C. Είναι κάποιος καπνιστής, έχει χαλάσει τα πνευμόνια του, πηγαίνει για πνευμονική είνωση. Εσύ θα πάρεις την λιποσωμιακή C για να πάνε στα πνευμόνια σου και να ανανεωθεί ο συνδετικός ιστός. Από εκεί που οι κυψελίδες είχαν γίνει μαύρες, τότε λοιπόν η βιταμίνη C θα φτιάξει πάρα πολλά φαγοκύτταρα για να φάνε όλη τη βρωμιά του τσιγάρου. Εντάξει, πάει αυτό. Τώρα, ερχόμαστε σε έναν άλλον ιστό, το νευρικό ιστό. Ο νευρικός ιστός κάθε μέρα ταλαιπωρείται με τον τρόπο ζωής. Υπερένταση. Αυτό που βοηθάει πάρα πολύ το νευρικό σύστημα είναι η βιταμίνη B. Η βιταμίνη B της Dr. Formulas περιέχει 13 βιταμίνες που η μία βοηθάει την άλλη. Πολλοί γιατροί δίδουν σκέτη βιταμίνη B12. Καλό είναι, αλλά εάν δεν πάρεις και τις άλλες 12 βιταμίνες, δεν λειτουργεί. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είναι
κομπλέξ, να περιέχονται όλες. Η Dr. Formulas λοιπόν φτιάχνει μια φοβερή φυτική βιταμίνη B, φυτική βιταμίνη B, που τη λέει B-complex φόρμουλα και την παίρνεις μετά το φαγητό για να μπορεί να διορθωθεί ο μεταβολισμός και για να μπορεί λοιπόν να λειτουργήσει όλος ο οργανισμός. Ο θηροειδής φτιάχνεται με την B. Όλα τα όργανα φτιάχνονται με την B, διότι η B, το έλεγα και χθες, κάνει καρβοξυλίωση. Άνθρακας είναι όλα. Θέλουμε λοιπόν άνθρακα με 20 άνθρακες, θέλουμε αμινοξέα με 20 άνθρακες, με 30, με 40, αυτό το κάνει η βιταμίνη B μαζί με τη βιταμίνη C. Και έρχεται το μαγνήσιο που είναι ο μαέστρος όλων των μετάλλων. Όποιος δεν έχει πολύ μαγνήσιο έχει πρόβλημα και στη λειτουργία των ενζύμων αλλά και στη λειτουργία των μετάλλων, κυρίως με το ασβέστιο. Το ασβέστιο είναι άκρος επικίνδυνο αν δεν παίρνετε μαγνήσιο. Έτσι, και μένει η K2, η οποία τι κάνει? Ενεργοποιεί την οστεοκαλσίνη και πηγαίνει το ασβέστιο στα κόκαλα. Με λίγα λόγια, όποιος δεν παίρνει τις 5 βασικές βιταμίνες, τον παίρνει και το σηκώνει. Πάει αυτό. Έρχομαι τώρα στον κατεστραμμένο νευρικό ιστό. Ο νευρικός ιστός καταστρέφεται κυρίως από το ζάχαρο. Το ζάχαρο λοιπόν, παιδιά, καταστρέφει το νευρικό σύστημα και πηγαίνει προς Αλτσχάιμερ, πηγαίνει προς Πάρκινσον και είναι αυτό που λέμε διαβητική νευροπάθεια. Αλλά τα νεύρα ταλαιπωρούνται, τα νεύρα ταλαιπωρούνται όταν εμείς δεν γυμναζόμαστε ή δεν καθόμαστε καλά. Όταν λοιπόν στραβοκαθόμαστε, η λεκάνη στρίβει η λεκάνη. Όταν όλη την ημέρα κάθεσαι με το ένα κολομάγουλο, η λεκάνη στρίβει. Καθώς στρίβει η λεκάνη όμως, συμπιέζει τα νεύρα και δημιουργεί τη λεγόμενη οσφιαλγία. Ποιος διορθώνει την οσφιαλγία? Άπειρος κόσμος έχει πόνους στη μέση, διότι συμπιέζονται τα νεύρα και αυτός ο πόνος, πώς λέγεται κύριε φοιτητά? Μπράβο αγόρι μου. Νευροπαθητικός πόνος. Είναι ένας πόνος συμπιεσμένος. Εκεί λοιπόν συμπιέζονται τα νεύρα της μέσης, γιατί εσύ δεν έχεις σωστή θέση, είναι η λεκάνη σου πότε στραβιά, είναι πότε η λεκάνη σου μπροστά, πότε η λεκάνη σου είναι προς τα πίσω ή είσαι και λιγάκι κουτσός. Άπειροι άνθρωποι έχουν ανισοσκελία. Έχουν 1-1,5 πόντο, το ένα πόδι μεγαλύτερο από το άλλο και τότε λοιπόν αυτά, η κακή στάση, η ανισοσκελία και όλα αυτά χτυπάνε στη μέση και έχουμε την οσφιαλγία, η οποία δεν περνάει με ντεπών, με ζουλίτ και τέτοια. Όχι. Οι γιατροί δίδουν ένα φάρμακο που λέγεται Λυρίκα. Αυτό δεν είναι καλό φάρμακο, το φτιάξανε για την επιληψία, αλλά δεν έχουν τίποτα άλλο και δίνουν αυτό. Η οσφιαλγία καταπολεμείται 100%, κυρίες και κύριοι, με το R-λιποϊκό οξύ. Το R-λιποϊκό οξύ ανανεώνει τα κύτταρα. Στη Γερμανία το R-λιποϊκό οξύ το συνταγογραφούν όλοι οι Γερμανοί γιατροί, διότι το θεωρούν ένα φυτικό φάρμακο. Φοβερό, ακόμα στη Γερμανία υπάρχει και ενδοφλέβιο R-λιποϊκό οξύ. R-λιποϊκό οξύ και το δίδουνε όταν το ζάχαρο έχει καταστρέψει το οφθαλμικό νεύρο. Το ζάχαρο λοιπόν καταστρέφει το νεύρο του ματιού, το οφθαλμικό νεύρο. Όταν λοιπόν ξεκινάει λοιπόν η νευροπάθεια του διαβήτη να χτυπάει το οπτικό νεύρο, χρειάζεται R-λιποϊκό οξύ. Εδώ λοιπόν η λιποσωμιακή φόρμουλα του R-λιποϊκού οξέως είναι σαν να το κάνεις ενδοφλέβεια. Εδώ λοιπόν στο R-λιποϊκό οξύ γράφει 250 μιλιγκράμμ. Ένα κουταλάκι
περιέχει 250 μιλιγκράμμ λιποϊκό οξύ. Αυτά πηγαίνουν 100% μέσα στο αίμα, πολύ γρήγορα, σαν να τα κάνεις ενδοφλεβίως. Στη Γερμανία το λιποϊκό οξύ το κάνουν ενδοφλεβίως. Και ο Στούμπος που ακολουθεί τη γερμανική σχολή έχει ενέσεις λιποϊκού οξέως στο αίμα. Όσοι λοιπόν έχουν καταστραμμένα νεύρα από το ζάχαρο, το λιποϊκό οξύ τα αναζωογονεί, τα διορθώνει, τα φτιάχνει. Το μοναδικό που φτιάχνει τα νεύρα είναι το λιποϊκό οξύ, αλλά σε λιποσωμιακή μορφή, σε τέτοια μορφή. Το λιποϊκό οξύ είναι ένα πολύ ισχυρό αντιοξυδωτικό και είναι το S και το R. Το S δεν είναι αποδοτικό, το S δεν είναι αποδοτικό και είναι και φτηνό. Το λιποϊκό οξύ είναι άκρος αποδοτικό και ακριβό. Εμείς χρησιμοποιούμε το ακριβό και το καλό, λιποϊκό οξύ. Όποιος διαβητικός παίρνει λιποϊκό οξύ, δεν θα καταστραφούν τα νεύρα του ποτέ. Ένα κουταλάκι λιποϊκό οξύ, όλοι οι διαβητικοί γλιτώνουν από τα νεύρα τους, από τη λεγόμενη διαβητική νευροπάθεια. Ένα το καλό. Δεύτερο μεγάλο καλό, ότι το λιποϊκό οξύ κάνει ευαίσθητα τα κύτταρα στην ινσουλίνη. Πάρα πολύ σπουδαίο. Οι διαβητικοί έχουν δύο προβλήματα. Πρώτα η ινσουλίνη δεν πηγαίνει μέσα στα κύτταρα που λέγεται αντίσταση και αυτό το διορθώνει το λιποϊκό οξύ, την αντίσταση στην ινσουλίνη που προσπαθεί η ινσουλίνη να μπει μέσα στα κύτταρα και εμποδίζεται από τα κύτταρα, αντιστέκεται. Τα κύτταρα δεν αφήνουν την ινσουλίνη να μπει μέσα. Όταν πάρεις όμως μια κουταλιά λιποϊκό οξύ, η ινσουλίνη μπαίνει μέσα. Οπότε λοιπόν εσύ γλιτώνεις από ισχυρά αντιδιαβητικά φάρμακα. Μειώνεις και την ινσουλίνη που σου δίνει ο γιατρός. Το λιποϊκό οξύ βοηθάει το διαβήτη για να μπαίνει μέσα η ινσουλίνη μέσα στο κύτταρο. Καταπολεμάει την αντίσταση στην ινσουλίνη. Προσέξτε. Εγώ είμαι 17 χρόνια διαβητικός. Γιατί δεν παίρνω ισχυρά φάρμακα? Τι παίρνω? Μόνο το γλυκοφάς, ένα την ημέρα το μεσημέρι. Τίποτα άλλο. Από εκεί και πέρα κρατάω το ζάχαρό μου. Πώς το κρατάω? Με το λιποϊκό οξύ. Παλιά έπαιρνα κάψουλα. Τώρα λοιπόν παίρνω μια κουταλιά λιποσωμιακό λιποϊκό οξύ και τι μου κάνει? Όταν πάω να φάω, πιο μπροστά παίρνω μια κουταλιά λιποϊκό οξύ. Οπότε λοιπόν το φαγητό, η ινσουλίνη το βάζει μέσα στα κύτταρα και δεν χρειάζεται να πάρω διαβολοφάρμακα αντιδιαβητικά. Το πιάσατε? Πάει αυτό. Εκτός λοιπόν ότι μου ευαισθητοποιεί τα κύτταρα στην ινσουλίνη, μου ανανεώνει τη φθορά των κυττάρων. Το ζάχαρο λοιπόν, εκτός ότι χαλάει τα αγεία του πουλιού, της καρδιάς, του εγκεφάλου, είναι η αγκιοπάθεια του διαβήτη, κάνει και νευροπάθεια. Δύο συστήματα καταστρέφει ο διαβήτης. Τα αγεία και τα νεύρα. Τα αγεία λοιπόν διορθώνονται με το γλυκοπροτέκ. Το γλυκοπροτέκ που έχει μέσα καρνοσίνη έρχεται λοιπόν και σου προστατεύει τα αγεία. Το γλυκοπροτέκ. Το διαβήτη, τα νεύρα, το λιποϊκό οξύ και μάλιστα στην λιποσωμιακή μορφή. Εντάξει. Άρα λοιπόν όσοι έχουν προβλήματα καταστροφή των νεύρων, είτε προέρχονται από το διαβήτη είτε από κακή στάση, τα νεύρα καταστρέφονται πρώτα από υπέρχρηση. Όταν λοιπόν τώρα εσύ πας στο γυμναστήριο και βγάζεις τα μάτια σου με πολλά βάρη και τέτοια, και βέβαια θα σε πιάσει και οσφιαλγία και ισιαλγία. Εν συνεχεία είναι χτυπήματα, φλεγμονές.
Ενσυνεχεία είναι όταν γερνάμε, όταν ατροφούμε. Όταν ατροφούνε όλα. Εκεί λοιπόν την ατροφία ποιος τη φτιάχνει? Το λιποϊκό οξύ, καπάκι με την μπενφοθιαμίνη. Κυρίες και κύριοι, όσοι έχετε προβλήματα οσφιαλγίας και ισιαλγίας, τα οποία έχουν άπειρος κόσμος, μην κάθεστε να παίρνετε ούτε ντεπών, ούτε ασπιρίνες, ούτε να σας κάνουν κορτιζόνη. Όποιος κάνει κορτιζόνη στη μέση, κάνει βαρύτατο σφάλμα. Ατροφεί τους μυς, τους συνδέσμους, καταστρέφει τα κόκαλα, του ανεβαίνει το ζάχαρο, του ανεβαίνει η πίεση, είναι εγκληματική πράξη. Κυρίες και κύριοι, για την οσφιαλγία και την ασιαλγία έχουμε δύο λιποσωμιακές φόρμουλες. Το λιποϊκό οξύ και την μπενφοθιαμίνη. Μια κουταλιά λιποϊκό οξύ το πρωί και μια κουταλιά μπενφοθιαμίνη, λύνεται η μέση, δεν πονάει η ισιαλγία, δεν έχετε αυτό το γκάφσο. Όποιος νιώθει ένα κάψιμο, λέει γιατρέ νιώθω ένα κάψιμο, αυτό το κάψιμο είναι καταστροφή του νεύρου. Μόνο την καυσαλγία την κάνουν τα νεύρα που πάσχουν. Έρχεται λοιπόν η μπενφοθιαμίνη και αναπλάθει το ισιακό νεύρο, καπάκι με το λιποϊκό οξύ. Από εκεί και πέρα οι σύνδεσμοι, ο συνδετικός ιστός, πώς αναπλάθεται φοιτητή? Με τη βιταμίνη C. Ξέσκησε κορίτσι μου τη βιταμίνη C για να αναπλάσεις το συνδετικό ιστό του δέρματος, αλλά και το συνδετικό ιστό όλων των αρθρώσεων. Όλες οι αρθρώσεις δένονται με συνδετικό ιστό. Και έρχομαι τώρα στους μυς. Οι μύες τι θέλουνε? Οι μύες θέλουνε μαγνήσιο και γυμναστική. Εκτός τώρα από τις δύο λιποσωμιακές φόρμουλες που τις παίρνουμε όταν έχουμε σοβαρά προβλήματα όπως είναι οσφιαλγία, ισιαλγία, έχουμε όμως και πιο ελαφρές μορφές και μπορούμε να πάρουμε την B και τα ω3. Τα B και τα ω3. Η B είναι για αυτούς που δεν έχουν σοβαρά προβλήματα. Όποιος παίρνει την Goblet B Complex και το μεταβολισμό σου φτιάχνει και τα νεύρα υποστηρίζει μαζί με τα ηχθιέλαια. Δεν φωνάζω κάθε μέρα παίρνετε τις βασικές βιταμίνες. Η βασική βιταμίνη είναι η Complete B Complex, τα ηχθιέλαια και το μαγνήσιο, τα οποία βοηθούν και το νευρικό ιστό και το συνδετικό ιστό και τους μύες. Και τι μένει, μια άσκηση. Την άσκηση την κάνουν ειδικοί γυμναστές για να μπορούν να χαλαρώνουν οι μυς και να ανοίγουν τα μεσοσπονδύλια διαστήματα. Όποιος δεν γυμνάζεται κυρίως πάνω στην μπάλα, το πιο έξυπνο είναι πάνω στην μπάλα. Υπάρχει ένας γυμναστής, ο Μανώλης, τον λέω συνεχώς, μου κάνει και εμένα γυμναστική. Τηλέφωνο 697 606 20 20 44. Θα το πω άλλη μια φορά για να μην παίρνετε τηλέφωνα. 697 606 20 20 44. Εγώ με υπογραφή και σφραγίδα θα σας κάνω να μην πονάτε παίρνοντας μια κουταλιά λιποϊκό οξύ, μια κουταλιά μπενφοθιαμίνη, το βράδυ 2 μαγνήσια και οπωσδήποτε να μάθετε να κάνετε ασκήσεις πάνω στην μπάλα, να ξαπλώνετε και να ανοίγει η σπονδυλική στήλη για να ξεμπλοκάρονται τα νεύρα. Μπορούμε να κάνουμε όμως και ασκήσεις έτσι για να δυναμώνει ο τετρακέφαλος και να μπορούμε να σηκωνόμαστε εύκολα. Μπορούμε να ξαπλώσουμε πάνω στην μπάλα και να κάνουμε κοιλιακούς ή μπορούμε να πέσουμε μπρούμητα και να σηκώνουμε τα χέρια μας για να δυναμώσουμε τους ραχιαίους. Εδώ λοιπόν είναι μία εκπομπή η οποία βοηθάει το νευρικό σύστημα. Όλοι οι άλλοι γιατροί δίδουν λυρίκα. Το λυρίκα είναι ένα φάρμακο με τρομακτικές παρενέργειες
που το δίδουν για την επιληψία, σου φέρνει πνήλια. Σκεφτείτε τώρα εγώ που πονάει η μέση μου να είχα πάρει λυρίκα και να θέλω από τον Λαύριο να έρθω εδώ στην Καλιθέα. Πώς θα ερχόμουν, θα σκοτωνόμουν. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα χτυπάμε μια πολύ συνηθισμένη διαταραχή των νεύρων. Είτε τα νεύρα είναι στον αφιένα, είτε είναι στον ώμο, είτε είναι στη μέση, είτε είναι στα ισχύα. Σας παρουσιάζω το λιποσωμιακό λιποϊκό οξύ, το οποίο αναπλάθει τα νεύρα. Γιατί τα αναπλάθει? Διότι ανοίγει τα τριχοειδή αγκία των νεύρων. Όλα τα όργανα έχουν αγκιάκια μικρά. Αυτά τα ανοίγει το λιποϊκό οξύ, καπάκι με την πεμφοθιαμίνη. Αυτά τα προϊόντα φεύγουν με τους τόνους. Έρχονται από την Αμερική και έχουν σώσει τον κόσμο από αυγενικό σύνδρομο, προβλήματα των ώμων, της μέσης, τα πάντα. Και αν τυχόν πάτε και στο στούμπο και κάνετε ενέσεις όζοντος, θα πετάτε. Εγώ πλησιάζω τα 70. Θέλω οι 70'ριδες να πετάνε παιδιά, να πετάνε με διαστημόπλια στο διάστημα. Νανοτεχνολογία! Πάμε για... Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Αντιμετωπίστε τα προβλήματα υγείας με φυσικό τρόπο. Doctor's Formulas. Φυσικές φόρμουλες υγείας, επιστημονικά σχεδιασμένες για να στοχεύουν το κάθε πρόβλημα ξεχωριστά. Doctor's Formulas. Συνταγές υγείας, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Πόνος και φλεγμονές στις αρθρώσεις. Arthredol από την Doctor's Formulas. Μοναδικός συνδυασμός κολαγόνου τύπο 2, γλουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Arthredol από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Ενοχλήσεις στο ουροποιητικό. Νεφρολίν από την Doctor's Formulas. Αρκτοστάφυλλο, σολιντάγκο, κράμπερι και σκορπιδόχορτο. Νεφρολίν. Υγιές ουροποιητικό. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ω3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει Omega 3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Το συνένζυμο Q10 έχει αντιοξυδωτικές ιδιότητες και θωρακίζει αποτελεσματικά το καρδιαγγειακό. Το Q10 της Life Extension απορροφάται 8 φορές περισσότερο από τον οργανισμό χάρη στη σύνθεσή του. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα με κανέκα Q10 βιοταυτόσιμο με το Q10 του οργανισμού και εκχυλίσματα εσπεριδοειδών. Q10 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη απορρόφηση, μεγαλύτερη προστασία. Αϊπνία. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Με μοναδική φόρμουλα που περιέχει μελατονίνη, τριπτοφάνη, βαλεριάνα και πασιφλόρα. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Λύστε το πρόβλημα του ύπνου. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Με γαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση. Αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Κρυολόγημα, εξάντληση, πεσμένο νοσοποιητικό, Fast Action C, βιταμίνη C, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου, ασερόλα και πιπερίνη για άμεση απορρόφηση. Fast Action C από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ανοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής.
Η βελτίωση της θρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέριμνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Εδώ, παιδιά, βλέπω όλος ο κόσμος σαράβαλα είναι. Λοιπόν, από πού να πρωτοξεκινήσω? Ξεκινάω από την Ελενίτσα, 75 χρονών, η οποία παγώνουν τα πόδια της και τα νιώθει παγωμένα τα δάχτυλα, μου λέει, και έχω και υδρότες, εφίδρωση. Ελενίτσα μου, ένας άνθρωπος που υδρώνει βρίσκεται σε μία υπερένταση. Μωρό μου, θα παίρνεις οπωσδήποτε αντιστρες βιταμίνη της Life Extension. Θα παίρνεις μία αντιστρες βιταμίνη το πρωί, θα παίρνεις ένα μαγνήσιο και θα σου ελαχιστοποιούν οι εφιδρώσεις. Οι εφιδρώσεις. Πάει αυτό. Τώρα, τα παγωμένα πόδια, τα παγωμένα είναι κακό κυκλοφορικό. Αυτό που βοηθάει τα ποδαράκια σου είναι οπωσδήποτε η βιταμίνη C. Η βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας θα την παίρνεις όμως συστηματικά. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μαζί με 3 φορές μαγνήσια για να ανοίγουν τα αγκία. Μαγνήσιο. Ένα πρωί, ένα μεσημέρι, 2 βράδυ, έτσι, 3 βιταμίνες C. Και οπωσδήποτε θα τρως το πρωί ψωμί με βούτυρο και μέλι, βεβαίως. Και καπάκι θα παίρνεις την Complex B Complex, οπότε λοιπόν η Complex B Complex θα σου δημιουργήσει πάρα πολύ ενέργεια, καύση. Σου λείπει και καύση. Σου ανοίγω τα αγκία με τη βιταμίνη C και το μαγνήσιο, αλλά σου δίνω όμως και καύση, που θα στην κάνει η βιταμίνη B και θα παίρνεις μετά το πρωινό, που θα φας βούτυρο και μέλι, θα πάρεις και ένα καρδιοτόνικ. Και τότε λοιπόν θα δημιουργηθεί μια καλή καύση και θα δεις τα ποδαράκια σου μια χαρά. Και λιγάκι περπάτημα, Ελενίτσα, περπάτημα. Η ζωή 68 χρονών έχει πέτρα στα νεφρά. Και δεν είναι ότι πάω και βγάζω την πέτρα, μετά από 2-3 χρόνια ξανακάνει πέτρα. Για να μην ξανακάνει, ζωούλα μου, πέτρα, θα πρέπει κάθε πρωί να παίρνεις ένα νεφρολίν. Το νεφρολίν καθαρίζει, εδώ λοιπόν είναι το νεφρολίν. Μέσα λοιπόν στις κάλικες εδώ των νεφρών δημιουργούνται πέτρες και συνήθως πέτρες κάνουν και διαβητική και τέτοια. Εσύ λοιπόν για 15 μέρες θα παίρνεις νεφρολίν από ένα κυπελάκι. Ένα κυπελάκι το πρωί, ένα κυπελάκι το μεσημέρι και ένα κυπελάκι το βράδυ με μπόλικο νερό, πολύ νερό. Για 15 μέρες. Θα σου φύγει η πέτρα σε 15 μέρες, αλλά για να μην ξαναγίνει πέτρα θα πίνεις μισό κυπελάκι νεφρολίν και οπωσδήποτε θα βάζεις μισή κουταλιά σόδα φαγητού. Αυτή τη μαγειρική σόδα θα τη βάζεις μισή κουταλιά κάθε μέρα μαζί με μισό κυπελάκι νεφρολίν. Και δεν θα ξανακάνεις πέτρα με τίποτε. Όταν λέμε με τίποτε. Λοιπόν, προσέξτε. Ο Χρήστος είναι 81 χρονών και έχει έναν τρομακτικό πόνο. Όταν λέμε τρομακτικό πόνο, ο οποίος πιάνει όλη αυτή την αριστερή πλευρά, διότι μπήκε ένας ιός που λέγεται ιός του έρπιτα και τον έχει διαλύσει. Όταν λέμε τον έχει διαλύσει, επί 4 χρόνια του δίνει ο γιατρός νευροντίν και λυρίκα και τον έχει κοτόπουλο. Ο Χριστάκης όλη την ημέρα είναι σε υπνηλία γιατί το κάνει λυρίκα και μου λέει, ρε γιατρέ, 4 χρόνια είναι αυτά, το τι πόνους έχω φάει.
Ρε Χριστάκη, ο γιατρός σου δεν ήξερε να σου δώσει λιποϊκό οξύ και μπενφοθιαμίνη. Αγαπητέ Χρήστο των 86 χρονών, Λεβέντη μου Πασά μου, ξέσκησε το λιποϊκό οξύ. Πρόσεξε. Στην αρχή πίνε μια κουταλιά της σούπας, λιποϊκό οξύ, μια κουταλιά της σούπας το πρωί μπενφοθιαμίνη και το απόγευμα παίρνεις ένα κουταλάκι μόνο λιποϊκό οξύ και ένα κουταλάκι μπενφοθιαμίνη το απόγευμα. Επιπλέον, εκτός από το λιποϊκό οξύ και την μπενφοθιαμίνη, θα πίνεις και μια κουταλιά της σούπας θα πάρεις και λιποσωμιακή B. 3 θα πάρεις. Θα πάρεις το λιποϊκό οξύ, θα πάρεις την μπενφοθιαμίνη και την B σε λιποσωμιακή μορφή. Διότι η λιποσωμιακή μορφή πηγαίνει κατευθείαν στα νεύρα. Τώρα λοιπόν τα λιποσωμιακά έχουν συγκεκριμένη στόχευση, ταχύ απορρόφηση και ό,τι τους δίνεις τόσο μπαίνει στο αίμα. Αυτό λέγεται βιοδιαθεσιμότητα. Έχουν 100% βιοδιαθεσιμότητα. Γράφει το κουταλάκι 250, 250 θα μπει μέσα. Ό,τι γράφει το κουτί τόσο θα μπει στο αίμα και θα πας καλά και θα σας παρακαλέσω να με παίρνετε τηλέφωνο και να με ευχαριστείτε. Διότι αυτές τις ευχαριστίες εγώ θα τις πάρω στην άλλη ζωή. Έχω ένα μπαούλο και θα το πάρω μαζί μου και ένα άλλο μπαούλο που θα βάλω τη γυναίκα μου. Θα πάω με 2 μπαούλα στην άλλη ζωή. Το ένα θα είναι η γυναίκα μου για να με περιπιέτε και το άλλο θα είναι οι ευχαριστίες. Παιδιά, πληρώνουμε με ευχαριστίες. Ξυπνάω στις 5:30 και αναζητώ ο κόσμος να με αποδεχθεί γιατί τον βοηθάω και να μου στέλνει ευχαριστίες. Αυτή είναι η ικανοποίησή μου. Έτσι, τίποτε άλλο. Με τίποτα άλλο δεν ασχολούμαι. Έτσι, Χριστάκη. Λοιπόν, ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης είναι 50 χρονών και η ζωή του είναι μαύρη. Γιατί? Διότι τον πονάει ο αυχένας του. Αυχενικό σύνδρομο. Άσε που ροχαλίζει. Τώρα, ο ροχαλιτό δεν μπορώ να σου πω ότι θα σε θεραπεύσω. Δεν μπορώ να σου πω. Τώρα, αν είσαι χοντρός, πήγαινε στο στούμπο να γίνεις λεπτός. Ο μόνος που αδυνατίζει είναι ο στούμπος. Και μάλιστα κάνει θεραπεία της παχυσαρκίας. Έχει μέσα τη Δήμητρα την ακτινολόγο που με υπερήχους μετράει το λιπόδι ιστό. Η όλη ιστορία είναι πώς ο λιπόδης ιστός να γίνει ίσος με το μυϊκό. Εάν έχεις μυϊκό ιστό 10 χιλιοστά και λιπόδι 30, την πάτησες. Θα είσαι συνεχώς υποπαχυσαρκία. Θα θέλεις συνεχώς να παχαίνεις. Λοιπόν, τώρα, το αυχενικό σύνδρομο, αγαπητέ Παναγιώτη, θα σου περάσει 100% εάν παίρνεις μία κουταλιά το πρωί λιποϊκό οξύ, μία κουταλιά μπενφοθιαμίνη και μία κουταλιά κουρκουμίνη λιποσωμιακή. Λιποϊκό οξύ θα παίρνεις μπενφοθιαμίνη μία κουταλιά και μία κουταλίτσα κουρκουμίνη και θα πετάς. Τώρα, και βέβαια και η μπέ θα σε βοηθήσει. Και πίνε και μπέ. Λοιπόν, ο Νίκος. Ο Νίκος λοιπόν έχει χαμηλό αιματοκρίτη διότι έχει μεσογειακή ανεμία. Αυτό ρε Νικολάκη το ξέρεις. Τι μου το λες? Δεν θεραπεύεται η μεσογειακή ανεμία. Τζουτζούκο μου, δεν θεραπεύεται. Τώρα, αυτό που θεραπεύεται είναι τα 100 κιλά που έχεις. Αγαπητέ Νικολάκη, θα πας στο στούμπο και θα πας λοιπόν να σου κάνει ο στούμπος τον κόλο τρυπητήρι. Θα σου κάνει 40 ενέσεις και μέσα σε 40 μέρες θα χάσεις 20 με 25 κιλά και θα γίνεις γκόμενος. Τώρα λοιπόν τη μεσογειακή ανεμία δεν τη φτιάχνει κανείς. Έτσι. Μου λέει ο φοιτητής να σου δώσω πάρε
Αλλά δεν θα στη φτιάξει γιατί είναι κληρονομικό πρόβλημα. Πάρε λοιπόν σε, όπως πρέπει να πίνει όλος ο κόσμος. Η βιταμίνη σε δυναμώνει το ανοσοποιητικό, τον αιματοκρίτη και τέτοια. Αλλά εσένα έχει σχέση με την κληρονομικότητα και δεν θα το φτιάξει. Πίνε όμως σε. Τι γίνεται όμως? Η σε και το μαγνήσιο θα σου ρίξει την πίεση. Να το ξαναπώ. Η σε, το μαγνήσιο και η K2 θα σου ρίξει την πίεση. Να το ξαναπώ. Η σε μαλακώνει τα αγκία. Ξέσχισε λοιπόν τη σε, την Dr. Formulas, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάει αυτό. 3 μαγνήσια, ένα πρωί, ένα μεσημέρι, 2 βράδυ και το μεσημέρι K2 της Dr. Formulas για να παίρνει το ασβέστιο από τις αρτηρίες και να το βάζει στα κόκαλα και περπάτημα. Προσέξτε, ό,τι κάνει το περπάτημα, το ίδιο κάνει και η βιταμίνη C. Να το ξαναπώ, ό,τι κάνει το περπάτημα, κάνει και η βιταμίνη C. Το περπάτημα και η βιταμίνη C εξουδετερώνει μία ουσία που λέγεται ενδοθυλίνη 1 που κάνει αγκιοσύσπαση. Ή περπάτημα ή βιταμίνη C. Πάμε για διάλειμμα. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Αντιμετωπίστε τα προβλήματα υγείας με φυσικό τρόπο. Doctor's Formulas. Φυσικές φόρμουλες υγείας, επιστημονικά σχεδιασμένες για να στοχεύουν το κάθε πρόβλημα ξεχωριστά. Doctor's Formulas. Συνταγές υγείας, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Πόνος και φλεγμονές στις αρθρώσεις. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Μοναδικός συνδυασμός κολαγόνου τύπου 2, λουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Ενοχλήσεις στο ουροποιητικό. Νεφρολίν από την Doctor's Formulas. Αρκτοστάφυλλο, σολιντάκο, κράμπερι και σκορπιδοχόρτο. Νεφρολίν. Υγιές ουροποιητικό. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ω3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει ω3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Το συνένζυμο Q10 έχει αντιοξυδωτικές ιδιότητες και θωρακίζει αποτελεσματικά το καρδιαγγειακό. Το Q10 της Life Extension απορροφάται 8 φορές περισσότερο από τον οργανισμό χάρη στη σύνθεσή του. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα με κανέκα Q10 βιοταυτόσιμο με το Q10 του οργανισμού και εκχυλίσματα εσπεριδοειδών. Q10 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη απορρόφηση, μεγαλύτερη προστασία. Αϊπνία. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Με μοναδική φόρμουλα που περιέχει μελατονίνη, τριπτοφάνη, βαλεριάνα και πασιφλόρα. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Λύστε το πρόβλημα του ύπνου. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Με γαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση. Αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Κρυολόγημα, εξάντληση, πεσμένο ανοσοποιητικό, Fast Action C, βιταμίνη C, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου, ασερόλα και πιπερίνη για άμεση απορρόφηση. Fast Action C από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ανοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της θρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέριμνα του καθενός μας.
Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στο λιποϊκό οξύ, το οποίο τι κάνει. Αφενός μεν κάνει τα κύτταρα να γίνονται πιο ευαίσθητα στην ινσουλίνη, με λίγα λόγια δεν χρειάζεται να παίρνεις πολλά αντιδιαβητικά φάρμακα ή μπορεί να ελαττώσεις την ινσουλίνη. Φοβερό πράγμα. Προσέξτε, όλα τα λιποϊκά οξέα δεν είναι το ίδιο. Άλλο το είναι το α λιποϊκό οξύ και άλλο είναι το R. Δεν έχουν καμία σχέση. Το R λιποϊκό οξύ έχει αυτές τις ιδιότητες. Αναπλάθει τα νεύρα και βοηθάει την ινσουλίνη να μπει μέσα. Αποκτά ευαισθησία το κύτταρο. Τώρα, η ανάπλαση των νεύρων γίνεται και με την πεμφοθιαμίνη. Επειδή υπάρχει όταν λέμε άπειρος κόσμος που έχει αυγενικό σύνδρομο, προβλήματα στη μέση που λέγεται οσφιαλγία και προβλήματα στο κάτω νεύρο που λέγεται ισχυαλγία ή νιώθουν καψίματα, καύσο. Έτσι. Έχω τη Μαρία, η οποία τι γίνεται. Όλο το πρόσωπό της έχει πρόβλημα με νευροδερματίτιδα. Στη Γερμανία τη θεραπεύανε με όζον. Πήγαινε στο Στούμπο, παιδιά, ο γιατρός ο Στούμπος είναι 50 χρόνια μπροστά. Πηγαίνει 2 φορές στη Γερμανία και μαθαίνει τις εξελίξεις πάνω στο όζον. Παίρνει αίμα, το αναζωογονεί με όζον και το ξανακάνει. Ή κάνει ενέσεις και όζοντος. Στούμπος λέγεται ο γιατρός, στη Βούλα. Έτσι. Πήγαινε Μαρία μου στο Στούμπο. Επειδή αγχώνεσαι όμως, μου λέει παίρνει σε και μπε λιποσωμιακές. Πολύ καλά κάνεις. Πρόσεξε. Εκτός όμως από τη σε και την μπε τη λιποσωμιακή, από σήμερα ξεκινάς να πίνεις ένα κουταλάκι λιποϊκό οξύ και μπενφοθιαμίνη. Ακόμα περισσότερο ενισχύουμε τα νεύρα με το λιποϊκό οξύ και την μπενφοθιαμίνη. Και να είμαστε σε επαφή, να με παίρνεις τηλέφωνο, διότι και από εσάς αποκτώ μεγαλύτερη πείρα. Όταν λοιπόν, παιδιά, ο γιατρός με τον ασθενή είναι σε επαφή, βοηθάει και τους υπολείπους ακόμα περισσότερο. Αποκτά μεγαλύτερη πείρα. Λοιπόν, η Αναστασία 67 χρονών έχει περιστροφικό ήλικο, τι να κάνει. Γράψε. Θα παίρνεις οπωσδήποτε 3 μαγνήσια. Ένα πρωί, ένα μεσημέρι, 2 βράδυ. Θα παίρνεις οπωσδήποτε 3 κουταλάκια λιποσωμιακή σε, 3 κουταλάκια λιποσωμιακή μπε, θα παίρνεις 3 εσακόρ, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ηχθιέλαια και ένα μπίλμπερι το βράδυ, μπίλμπερι. Και θα πας εξαιρετικά καλά. Σε αυτό έχω πείρα. Θα πας εξαιρετικά καλά. Λοιπόν, ο Δημήτρης 78 χρονών έχει κατεστραμμένα τα αγκία, αυτά που λέμε ψηλά αγκία, περιφερική αγκιοπάθεια. Και ξεκινάει λοιπόν να κάνει ο οργανισμός του παράπλευρη κυκλοφορία. Όποιος έχει προβλήματα στα αγκία και περπατάει, ο οργανισμός φτιάχνει καινούρια αγκία που λέγεται παράπλευρος κυκλοφορία. Αυτή την παράπλευρο κυκλοφορία μπορεί να την ενεργοποιήσεις με τη ΣΕ. Ή θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ τις απλές της ΣΕ, της Dr. Φόρμουλας, ή θα παίρνεις πρωί και απόγευμα λιποσωμιακή ΣΕ. Έτσι, επειδή είσαι 78 χρονών, σου συνιστώ να παίρνεις λιποσωμιακή ΣΕ. Μία πρωί, ένα κουταλάκι το πρωί και ένα το απόγευμα. Θα περπατάς, η βιταμίνη ΣΕ κάνει παράπλευρο κυκλοφορία και βοηθάει και το μαγνήσιο βέβαια, και το μαγνήσιο. Στην ουσία η παράπλευρος κυκλοφορία γίνεται όταν έχει ανάγκη ο οργανισμός λόγω επειδή περπατάς. Το περπάτημα κάνει παράπλευρο κυκλοφορία, αλλά υποβοηθεί η βιταμίνη C. Λοιπόν, η Αρετή 62 χρονών
ο γιατρός της έδωσε τροφή για τα γόνατα που λέγεται Osteoflex. Μου λέει, αντί να πάρω το Osteoflex, μπορώ να πάρω κάτι άλλο. Εγώ δεν μπορώ να κατηγορήσω και να πω ότι ο γιατρός σου κακός σου έδωσε Osteoflex και πάρε Arthridol. Εγώ δεν έχω εμπειρία πώς λειτουργεί το Osteoflex. Εγώ όμως έχω τεραστία εμπειρία 10 χρόνια και πάνω από το Arthridol. Έχει 5 προϊόντα σε μεγάλη ποσότητα και υπερέχει το Arthridol. Γιατί υπερέχει? Διότι έχει χαμηλού βάρους χονδροϊτίνη. Άμα είναι η χονδροϊτίνη χοντρή, δεν περνάει ούτε από το έντερο, ούτε πάει στο χόνδρο. Έχει μικρό μοριακό βάρος χονδροϊτίνης, άρα πηγαίνει στο χόνδρο, μικρό μοριακό βάρος γλυκοζαμίνης, όσο πιο μικρό τόσο πιο αποδοτικό. Έχει κολαγόνο τύπου 2. Δεν είναι κολαγόνο οτιδήποτε, λέμε πίνε κολαγόνο. Ο χόνδρος θέλει κολαγόνο τύπου 2. Έχει κολαγόνο τύπου 2 και έχει και καρχαρία και έχει και MSM για τις φλεγμονές. Είναι φοβερό προϊόν γαμάτουλε. Είναι φοβερό προϊόν. 2 πρωί, 2 απόγευμα. 2 πρωί. Έτσι σώθηκαν τα γόνατα της γυναίκας μου. Προσέξτε. Υπάρχει λοιπόν ένα στάδιο που δημιουργείται μια φούσκα και μια τρύπα και ένα δεύτερο στάδιο που ο οργανισμός προσπαθεί να το κλείσει. Ή βάζοντας μια λεπτή φλούδα ή το κάνει παχύ, το οποίο λέγεται ιαλώδης χόνδρος. Εδώ φτιάχνουμε χόνδρο, ιαλώδη, χονδρό. 2 πρωί, 2 απόγευμα και για να μην δημιουργείται φλεγμονή, αγαπητή Τζουτζούκα, θα πάρεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ, βρωμεάκτ. Ή 2 πρωί ή 2 απόγευμα. Έχει βρωμελαΐνη, μποσβέλια και κουμαρίνη. Αφαιρεί το υγρό των γονάτων. Έτσι, Τζουτζούκα μου. Λοιπόν, άκαμφα στη φτέρνα, τι να κάνω. 55. Αγαπητή Φωτεινή, πάρε τηλέφωνο εκεί να ρωτήσεις τη γιατρό στα Μελίσια. Είναι μία ιατρός της αεροπορίας, η οποία κάνει με υπερήχους και σου αφαιρεί την πτέρνα. Πάρε τηλέφωνο εκεί να μάθεις το τηλέφωνό της. Έτσι. Ο Ευθύμιος είναι αναγκασμένος να κάνει καθιστική δουλειά, έτσι. Έχει και ζάχαρο, υποφέρει και αϊπνία, έχει και ουρικό οξύ. Πρώτα, εάν λοιπόν πονάει η μέση σου, αγαπητή Ευθύμια, 1200% θα σου περάσει. Αν το πρωί πίνεις μια κουταλιά, ένα κουταλάκι λιποϊκό οξύ, ένα κουταλάκι μπεφοθιαμίνη και ένα κουταλάκι κουρκουμίνη, και τα 3 θα πάρεις. Λιποσωμιακή. Θα πάτε να ζητάτε λιποσωμιακές φόρμουλες που έρχονται από την Αμερική. Προσέξτε, όταν τις ανοίξετε πρέπει οπωσδήποτε να τις συντηρήσετε στο ψυγείο. Έτσι, ένα κουταλάκι, αγαπητέ Ευθύμιε, το πρωί νηστικός, λιποϊκό οξύ, λιποσωμιακή, μπεμφοθιαμίνη λιποσωμιακή ένα κουταλάκι και ένα κουταλάκι κουρκουμίνη λιποσωμιακή. Η κουρκουμίνη μη σας τη φορτώνουνε, δεν απορροφείται διότι είναι λιποδιαλυτή. Δεν απορροφείται η κουρκουμίνη της οδού Αθηνάς. Δεν απορροφείται. Είναι λιποδιαλυτή και θέλει σε λιποσωμιακή φόρμουλα. Και θα πας καλά. Όσο για το ουρικό οξύ, θα πά να βρεις λοιπόν ένα της Life Extension που λέγεται Uric Acid Control. Uric Acid Control. Uric Acid Control. Εάν δεν το βρεις αυτό, πίνε μισό κυπελάκι νεφρολίν. Το μισό κυπελάκι νεφρολίν διώχνει το ουρικό οξύ. Ή θα πίνεις κυπελάκι νεφρολίν ή θα πάρεις το Uric Acid Control της Life Extension. Τώρα, για την αϊπνία γράψε οπωσδήποτε το βράδυ 2 μαγνήσια, 1 ινοσιτόλη και 2 σεντάρ. Οπωσδήποτε. Ωραία.
Τώρα, για το ζάχαρο, αυτά που σου δίδει ο γιατρός και μετά από το φαγητό θα παίρνεις γλυκοπροτέκ. Το γλυκοπροτέκ, παιδιά, είναι φοβερό. Όταν λέμε φοβερό. Προσέξτε. Το γλυκοπροτέκ έχει αλφα-λιποϊκό οξύ και καρνοσίνη. Αυτά λοιπόν τι κάνουνε? Κάνουνε λοιπόν να θέλουμε λιγότερο φάρμακο για το διαβήτη. Φοβερό. Εγώ με το γλυκοπροτέκ και το λιποϊκό οξύ παίρνω εδώ και 17 χρόνια ένα γλυκοφάς. Ένα των 850. Ένα. Εχθές έφαγα και πώς το λένε, σκορδαλιά με πατάτα. Δεν μου το ανέβασε, διότι παίρνω γλυκοπροτέκ και λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ το παίρνω πιο μπροστά και κάνω ευαισθησία στην ινσουλίνη. Το γλυκοπροτέκ τσακίζει και τη γλυκοζηλίωση, αλλά και δεν μου χαλάει τα αγκία. Γλυκοπροτέκ. Όλα στα διόρθωσα, αγαπητέ Ευθύμιε. Όλα. Λοιπόν, ο Δημήτρης, 55 χρονών, έχει 3 όζους στο δεξιό λοβό του θηροειδή και παίρνει και συντρόμ και έχει και μια κίστη. Πρόσεξε. Η καλή λειτουργία του θηροειδή θα γίνει εάν παίρνεις οπωσδήποτε λιποσωμιακή κάθε πρωί λοιπόν θα πίνεις ένα κουταλάκι λιποσωμιακή ένα κουταλάκι λιποσωμιακή Μπ και σελήνιο. Αυτά λοιπόν, η λιποσωμιακή η λιποσωμιακή Μπ και το σελήνιο θα βοηθήσουν στην καλή λειτουργία του θηροειδή. Τελειώνουμε. Τι? Και τώρα, αυτά οπωσδήποτε για το θηροειδή. Μου λες παίρνω συντρόμ. Δεν επηρεάζουν καθόλου. Εσύ δεν πρέπει να πάρεις ηχθιέλαια, επειδή παίρνεις συντρόμ. Εντάξει, ωραία. Κατάθλιψη, Ελενίτσα, με εγγύηση, παίρνει φάρμακα. Να πάρω βιταμίνες και βέβαια να πάρεις. Η κατάθλιψη τι θέλει? Πρώτα ύπνο. Το βράδυ 2 μαγνήσια, 1 ινοσιτόλη, έτσι, να κοιμηθείς καλά. Δεν σου δίνω σεντάρ, άστο το σεντάρ. 2 μαγνήσια, 1 ινοσιτόλη, κοιμάσαι. Ξυπνάς το πρωί. Τι θέλει η κατάθλιψη? Ψωμί, βούτυρο και μέλι. Και καπάκι, πίνεις 1 κουταλάκι μπενφοθιαμίνη και παίρνεις οπωσδήποτε και ένα καρδιοτόνικ. Η μπενφοθιαμίνη λιποσωμιακή και το καρδιοτόνικ θα κάνουν τα βούτυρα, τα ψωμιά και τα μέλια να σου δημιουργήσουν ενέργεια. Όποιος έχει ενέργεια δεν έχει κατάθλιψη. Και όταν λοιπόν νιώθεις καλά, πήγαινε απέναντι στο γυμναστήριο, δώσ' τους 100 ευρώ για έναν αιώνα και άρχισε λοιπόν εσύ να κάνεις μια ελαφρά γυμναστικούλα. Η γυμναστική ανεβάζει τις ορμόνες, ανεβάζει τη διάθεση, καταπολεμά την κατάθλιψη. Η κατάθλιψη τι θέλει? Φαγητό, βιταμίνες και γυμναστική. Δεν θέλει μαστουρωτικά. Κλείνουμε. Κλείνουμε. Αυτός που έχει μια βαλβίδα με βουλωμένη και τέτοια, αγαπητέ Χρήστο, πάρε την K2. Βιταμίνη C, τη λιποσωμιακή, μαγνήσιο, αλλά K2. Να φύγει το ασβέστιο. Παιδιά, έχουμε μπει στην νανοτεχνολογία. Η Dr. Formulas είναι μια πρωτοπόρα εταιρεία, γι' αυτό την υποστηρίζω, 50 χρόνια μπροστά. Έχει ακολουθήσει το άρμα της νανοτεχνολογίας. Σας φιλώ, σε χαιρετώ, αύριο τα ξαναλέμε. Νανοτεχνολογία, δώσε σκηνοθέτη.